Θα ήθελα να καλέσω τώρα τον καθηγητή, τον κύριο Χαραλαμπίδη, να μας πει λίγα λόγια. Κύριε Χαραλαμπίδη. Με μεγάλη αγάπη και μεγάλη συγκίνηση, έναν πολύ μεγάλο ασπασμό σε όλους σας. Στον Μητροπολίτη μας, στους ιεράρχες της Εκκλησίας, στα μέλη της Εκκλησίας των Πιστών. Ναι, είναι μεγάλη για πολλούς λόγους που εδώ οι Αλεξανδροπολίτες τους κατανοείτε πολύ καλά, είναι μεγάλη η συγκίνησή μου. Έναν ασπασμό στον Δήμαρχό μας. Δεν σας γνώρισα, σήμερα σας είδα εδώ και χαίρομαι. Είμαι σύντομος, αλλά μέσα από όλη την τελετουργία ήρθαν κάποιες ιδέες και πρέπει να τις επικοινωνήσω μαζί σας. Είναι μεγάλη αγαλίαση να ακούς αυτούς τους ύμνους. Η ύμνη της Ορθοδοξίας, της ελληνικής Ορθοδοξίας, είναι η μεγάλη υπεροχή της παγκοσμίως απέναντι σε όλα τα δόγματα. Αυτό δεν το συναντά κανείς σε κανένα μέρος του κόσμου και σε κανένα δόγμα θρησκευτικό. Ένα άλλο στοιχείο ήρθε στο νου μου, ένας μεγάλος Μασάγιος. Αυτός που έστησε την Παναγία μας, την Θεοτόκο, είναι δική του λέξη, στο βάθρο της, γιατί δεν ήταν από την αρχή στο βάθρο της. Εσείς το γνωρίζετε, ο Γρηγόριος ο Νατζεντζινός, που αν τον διαβάσετε, έχει εκδοθεί από την Ελληνική Εκκλησία, έχουν εκδοθεί τα κείμενά του. Θα δείτε να αναφωνεί τόσο μεγάλος ιεράρχης και μεγάλος προστάτης του πολιτισμού μας. Μια άλλη μέρα μπορούμε να μιλήσουμε για αυτόν και τους άλλους δύο. Ξέρετε για ποιους μιλώ. Αυτός λοιπόν στα κείμενά του αναφωνεί «Φιλτάτη μου Αθήνα, αγαπημένη μου Αθήνα, φιλτάτη μου Ελλάδα». Αυτή είναι η ταύτιση του ελληνισμού με την Ορθοδοξία. Εγώ, σαν Σαντέος, ξέρετε νομίζω τι ήταν η Σάντα. Πρέπει να πήγατε με τον Πατριάρχη εκεί. Σαν τραπεζουντίνος, η κατάληξη είναι ρωμαίικη, προσέξτε. Δεν λέω τραπεζούντιος, λέω τραπεζουντίνος. Είναι βυζαντινή η κατάληξη. Σαν Αλεξανδροπολίτης, σαν Ρωμιός και σαν Έλληνας, έπρεπε να είμαι εδώ. Γι' αυτό σήμερα είμαι εδώ. Όπως ήμουν παρόν πάντοτε. Όταν το ήθελε η πατρίδα μου, αυτοί που έφυγαν και οι νέες γενιές που έρχονταν. Ακόμη και όταν ήμουν μόνος. Όταν δεν είχα συνομιλητές τους επίσημους, κάτι σας είπε ο Μητροπολίτης, αλλά και στο λαό. Έτσι λοιπόν, σήμερα εξασπώ, πράττω το χρέος μου. Για έναν επιπλέον λόγο. Νομίζω ήταν το 1957 όταν στο ναό του Αγίου Ελευθερίου δίπλα εδώ αριστερά δημιουργήθηκε για πρώτη χρονιά και πρώτη φορά το νηπιαγωγείο, ένα από τα νηπιαγωγεία της Αλεξανδρούπολης. Ήταν μετά τον εμφύλιο, τα πράγματα ήταν δύσκολα. Εμείς φέρναμε και τα τραπεζάκια μας και τις καρέκλες μας σε αυτό. Γιατί σας το λέω, ήμουν 5 χρονών. Γιατί η ιστορία έδειξε, και αυτό το λέω για τα νέα παιδιά, για τα παιδιά σας. Οι προηγούμενες γενιές δεν τα πήγαν καλά και πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Εγώ ό,τι κάνω εδώ και χρόνια το κάνω για τις νέες γενιές, για τα νέα παιδιά και αυτό που λέω τους το λέω
για αυτούς σαν ένα παράδειγμα. Οι νέες γενιές θέλουν παραδείγματα μίμησης. Αυτό λοιπόν το παιδί, ο πενταετής εδώ του νηπιαγωγείου, μετά από κάποιες δεκαετίες, όταν τη δεκαετία του 80-88, όλο το σύστημα χώρα, οι επίσημοι, λέγαν να φύγει το Οικουμενικό Πατριαρχείο από την Κωνσταντινούπολη και να πάει στην Πάτμο, κάποιοι αφελείς λέγαν να πάει στις Σφαίρες, άλλοι λέγαν να πάει στη Γενέβη και όλα αυτά που τα γνωρίζετε. Δέσποτα, εγώ ήμουν μόνος. Κρατήστε το αυτό. Μόνος, εντελώς μόνος. Είπα, πρέπει να αναδειχθεί σε υποκείμενο του διεθνούς δικαίου. Και έτσι σώθηκε το Πατριαρχείο μας. Έτσι άρχισε ένας άλλος ιστορικός κύκλος. Σας το λέω όχι μόνο σαν προσωπική μου ιστορία. Η δική μου ιστορία είναι μια δημόσια ιστορία και μια ιστορία αλεξανδροπολίτικη. Να είστε περήφανοι γι' αυτό. Έτσι υπερασπίστηκε το Πατριαρχείο. Υπάρχει όμως ακόμη μία πλευρά. Και είναι μια πολιτική πλευρά. Δεν μπορούμε να ανεχθούμε πλέον. Και αυτό είναι ένας λόγος της πολιτικής. Όλων των κομμάτων, των πολιτικών κομμάτων, όταν είναι πολιτικά κόμματα. Δεν είναι άσχημα τα πολιτικά κόμματα όταν είναι και πολιτικά και συγκροτημένα με αυτήν την οντότητα. Προσέξτε, στις δημοκρατίες έτσι λειτουργούν. Δεν πράττουν το χρέος τους απέναντι στην τελετουργία της Παναγίας της 15ης Αυγούστου στην ιστορική επί του όρους Μελά Εκκλησία, Μονή. Δεν μπορούμε πλέον να ανεχθούμε τους εκβιασμούς, τις ταπεινώσεις, τις απειλές. Θα σας την δώσουμε, δεν θα σας την δώσουμε. Αυτό δεν γίνεται πουθενά. Πρέπει να κλείσει αυτός ο κύκλος, αυτή η προσβολή της Ορθόδοξης λειτουργίας της 15ης Αυγούστου στην επί του όρους Μελά Μονή. Είναι ένα ζήτημα πολιτικό, ένα ζήτημα εθνικό και διεθνές. Όπως είδατε, σας μιλώ εγώ που έζησα, μεγάλωσα κάτω από αυτούς τους Αγίους, τις δύο αυτές ιστορικές εκκλησίες μας στην Αλεξανδρούπολη. Τον Άγιο Ελευθέριο, είναι η έννοια της ελευθερίας στους Έλληνες, και τον μεγάλο επίσης οικουμενικό Άγιο των Θαλασσών και της Οκεανικής Ελλάδας, τον Άγιο Νικόλαο. Όπως είδατε, ήρθα εδώ, σε αυτό το βήμα, μου ζητήσατε εσείς και χάρηκα να σας πω δύο λόγια, και για έναν άλλο λόγο. Και αυτό είναι ένα μήνυμα και ένα παράδειγμα. Δεν είναι μεγάλη η απόσταση. Προσέξτε, αυτά τα ξέρει καλά ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος. Δεν είναι μεγάλη η απόσταση ανάμεσα στην Εκκλησία των πιστών και την Εκκλησία του Δήμου. Αυτό έκανε ο Ελληνισμός, τις δύσκολες περιόδους του. Έτσι έζησε ο Ελληνισμός, έτσι μεγαλούργησε μετά. Αυτό είναι η Ρωμιοσύνη, αυτό είναι αυτό που ονομάστηκε μετά Βυζάντιο. Την Εκκλησία του Δήμου την έκανε Εκκλησία των πιστών. Δεν είναι μεγάλη η απόσταση ανάμεσα στην ιερότητα της Εκκλησίας των πιστών και την ιερότητα της πολιτικής. Η πολιτική είναι ιερή ή δεν είναι πολιτική. Αυτή είναι η ελληνική αντίληψη
της πολιτικής. Εγώ αυτό το παράδειγμα σας έδωσα επί δεκαετίες. Τι κάναν αυτοί που δεν το ακούσαν? Είναι υπόλογοι απέναντι στην ιστορία. Εγώ είμαι ο νικητής της ιστορίας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε κύριε Χαλάπη. Ευχαριστούμε κύριε.